Μια φορά και έναν καιρό ήταν 4 διασώστες. Τα ονόματά τους ήταν Κώστας, Κάλλη, Γιώργος και Γιώργος. Μια μέρα ήρθε από την βάση ένα μήνυμα από τον αρχηγό τους. Το μήνυμα έγραφε: «Γρήγορα πηγαίνετε στον Ειρηνικό ωκεανό και σώστε το πιο όμορφο δελφίνι στον κόσμο». Οι διασώστες πήγανε και πήραν το υποβρύχιό τους. Όμως, φτάνοντας στον Ειρηνικό ωκεανό, τελείωσε το πετρέλαιο του υποβρυχίου τους. Τότε άρχισε η δυσκολία. Ευτυχώς οι καλές χελώνες τους οδήγησαν εκεί που ήθελαν. Μόλις είδαν το δελφίνι να έχει μπλεχτεί στα δίχτυα των παράνομων ψαράδων, αυτοί σοκαρίστηκαν. Φόρεσαν τα ρούχα της κατάδυσης και έπεσαν στη θάλασσα. Η Κάλλη ευτυχώς είχε πάρει μαζί της ένα μαχαίρι για να κόψει τα δίχτυα. Όμως τα δίχτυα ήταν σιδερένια. Τότε ο Κώστας, που είχε κάνει 5 χρόνια kickboxing, έδωσε μια κλωτσιά στα δίχτυα και τα έσπασε. Ευτυχώς το δελφίνι βγήκε έξω. Μετά ανέβηκαν γρήγορα στην επιφάνεια και φυλάκισαν τους παράνομους ψαράδες. Όμως ευτυχώς οι καλές γοργόνες έβαλαν φύκιο πετρέλαιο στο Chris Craft. Ευτυχώς γύρισαν πίσω στη βάση.